Γεια σας, σας καλωσορίζουμε στο τρίτο γυμνάσιο Κατερίνης. Στο βίντεο που θα παρακολουθήσετε θα μιλήσουμε για το μάθημα της τεχνολογίας της Β' Γυμνασίου. Είμαι ο Νίκος Αρισταλίδης, καθηγητής του σχολείου. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο εργαστήριο τεχνολογίας. Παρακαλώ περάστε μέσα να το γνωρίσουμε. Στο μάθημα φέτος θα εφαρμόσουμε τη μέθοδο της ομαδικής εργασίας με θέμα τη βιομηχανία. Το τμήμα της τάξης θα χωριστεί σε δύο ομάδες. Κάθε ομάδα θα επιλέξει να μελετήσει και να κατασκευάσει μία μακέτα ή μία γραμμή παραγωγής μίας βιομηχανίας. Το πρώτο τετράμινο θα αναλύσουμε την οργάνωση, τη λειτουργία, το σκοπό και τους στόχους μιας βιομηχανίας, τον τεχνολογικό εξοπλισμό της, τους εργαζόμενους και τη γραμμή παραγωγής. Επίσης, θα μιλήσουμε και για τους τομείς παραγωγής. Στο δεύτερο τετράμινο δουλεύουμε στο εργαστήριο τεχνολογίας. Κάθε ομάδα επιλέγει να μελετήσει μία βιομηχανία, φτιάχνοντας μακέτα ή γραμμή παραγωγής. Στη μακέτα θα απεικονίζονται οι εσωτερικοί και εξωτερικοί χώροι, χώροι φορτοεκφόρτωσης, βιομηχανικός εξοπλισμός, γραφεία και χώροι προσωπικού. Στη γραμμή παραγωγής, οι μαθητές πρέπει να κατασκευάσουν πολλά προϊόντα μιας βιομηχανίας, όπως για παράδειγμα μαρμελάδες. Είμαι ο Γενικός Διευθυντής, αφεντικό εδώ και όποιος δεν μ' ακούει, αλίμονό του. Διευθυντής Μάρκετινγκ. Ετοιμαστείτε για τις διαφημίσεις του ΟΕΕ. Διευθυντής προσωπικού. Προσλήψεις, απολύσεις και προσοχή, όποιος τεμπελιάζει, φεύγει. Διευθυντής προμηθειών. Αν το υλικό δεν είναι κορυφαίο, δεν μπαίνει στην κουζίνα μου. Διευθυντής παραγωγής. Θα σας φτιάξει τα καλύτερα μπισκότα που έχετε φάει ποτέ. Διευθυντής οικονομικών. Ελέγχω τα πάντα. Και σκέφτομαι σοβαρά να εξαφανιστώ με το ταμείο. Οι μαθητές διευθυντές θα οργανώσουν αυτοδιοικούμενα σεμινάρια, όπου ο κάθε μαθητής παρουσιάζει την πρόοδο των εργασιών του στην ομάδα. Αυτή είναι η ομάδα μας. Τεχνολογία!